Σήμερα το πρωί άρχισαν οι εργασίες του διημέρου συνεδρίου του Δήμου Σταυρούπολης με θέμα προβολή εναλλακτικού τουρισμού και απευθύνεται στους δημοσιογράφους. Τι δήλωσε ο Δήμαρχος Σταυρούπολης για το συνέδριο? Ως φαβορί για την πρώτη θέση στο τελικό της Eurovision προβάλλουν οι κάτοικοι της Κομωτινής το Σάκη Ρουβά και το τραγούδι του Shake It. Το κλίμα από την Κωνσταντινούπολη μας μεταφέρει ο Σάκης Ρατσίδης. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι το βραδινό δελτίο ειδήσεων του Art Channel. Σήμερα το πρωί άρχισαν οι εργασίες του διήμερου συνεδρίου του Δήμου Σταυρούπολης με θέμα προβολή εναλλακτικού τουρισμού που απευθύνεται σε δημοσιογράφους. Τη δυνατότητα να έρθουν σε επαφή με τα πολιτιστικά δρόμενα και την περιοχή θα έχουν όλοι οι δημοσιογράφοι που συμμετέχουν. Μεγάλη συμμετοχή παρατηρήθηκε στο συνέδριο που άνοιξε σήμερα το πρωί τις πύλες του. Το συνέδριο συνδιοργάνωσε ο Δήμος Σταυρούπολης με την αναπτυξιακή εταιρεία Ξάνθης με θέμα η προβολή εναλλακτικού τουρισμού. Το συνέδριο χρηματοδοτήθηκε από την περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και απευθύνεται σε δημοσιογράφους, οι οποίοι είχαν τη δυνατότητα να γνωρίσουν τον οικισμό Κομνηνών του Δήμου Σταυρούπολης, όπου και διεξήχθη το συνέδριο. Και το βράδυ θα γνωρίσουν τα πολιτιστικά δρόμενα, τη λαογραφική παράδοση και την παραδοσιακή τοπική κουζίνα των Κομνηνών, όπου τα εδέσματα θα τα παρασκευάσει ο γνωστός σεφ Ηλίας Μαμαλάκης, που είναι προσκεκλημένος του Συλλόγου Μεταναστών Παλινοστούντων και Προσφύγων που δραστηριοποιούνται στο νομό Ξάνθης. Αύριο οι δημοσιογράφοι θα περιηγηθούν στον ορεινό όγκο του νομού Ξάνθης. Χαιρετισμό απίφθηναν ο Γενικός Γραμματέας της Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, Μιχάλης Αγγελόπουλος, ο εκπρόσωπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Τουρισμού και ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Γεωργίας, ενώ μετά ακολούθησαν εισηγήσεις του συνεδρίου. Όλα τα στοιχεία να αναδείξουν και να προσεγγίσουν τουρισμό τουλάχιστον 11 μήνες το χρόνο. Αυτό θα πρέπει να το σκεφτόμαστε συνεχώς και αυτό να είναι ο στόχος. Υπερτερούν μάλιστα από πολλές περιοχές ξένων χωρών που έχουν συνεχή τουρισμό και αποτελούν τόπους προσέλκυσης νέων και εύπορων κυρίως ανθρώπων. Αυτό με ενδιαφέρει όσον αφορά τους κατοίκους της περιοχής. Το πρώτο, προσοχή και να μην γίνονται οι μελέτες απλώς για να λέμε ότι κάνουμε, οι οποίες θα αποτελέσουν στη συνέχεια υποχρεωτικό οδηγό για όλους τους εμπλεκομένους, διότι οι μελέτες μπορεί να είναι καλές, οι περιβαλλοντικοί όροι που εγκρίνονται να είναι σωστοί, χαλάσουν την καλή εικόνα. Σας θυμίζω τα περίφημα αλουμίνια, την άσφαλτο στα καλτερίμια από πάνω, δεν υπάρχει πια καλτερίμι κτλ. Ένα σημείο επίσης, δεύτερο που θέλω να σημειώσω, είναι ότι θα πρέπει να επιλεγούν μόνο ορισμένες αντιχθούν. Οι άλλοι, καλό είναι να καταλάβουν ότι δεν γίνεται όλες οι περιοχές μαζί να αναπτυχθούν. Ας παρακολουθήσουμε τη δήλωση ο Δήμαρχος Σταυρούπολης και Πρόεδρος της Αναπτυξιακής Ξάνθης για το συνέδριο, τις εισηγήσεις και όλες τις εργασίες του συνεδρίου. Περιηγητικός τουρισμός μπορεί να αναπτυχθεί στον οικισμό των Κομνηνών, τόνισε ο Δήμαρχος Σταυρούπολης και πρόεδρος της Αναπτυξιακής Εταιρείας Ξάνθης, Ιωάννης Τσεγκερίδης, που επισήμανε πως το συνέδριο απευθύνεται στους δημοσιογράφους γιατί αυτοί θα ενημερώσουν την κοινή γνώμη και θα συμβάλλουν στην ανάπτυξη μιας περιοχής. Όπως χαρακτηριστικά τόνισε, τα Κομνηνά έχουν πλέον εκτήματα που αν αξιοποιηθούν θα τύχουν καλύτερη τύχη, τόνισε ο κ. Τσεγκερίδης. Ένα συνέδριο για δημοσιογράφους. Οι δημοσιογράφοι είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μεταφέρουν την πληροφορία και εξού είναι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορεί να συμβάλλουν στην ανάπτυξη μιας περιοχής. Πιστεύουμε ότι η περιοχή μας, όπως όλη η Θράκη γενικότερα, έχει τα πλεονεκτήματα εκείνα τα οποία αν σωστά αξιοποιηθούν, αν σωστά και με τον πρέποντα τρόπο ο κόσμος μάθει για αυτά, αν εμείς που είμαστε η Δημοτική Αρχή φροντίσουμε να υπάρξει υποδομή εκείνη. Έχει αυξηθεί ο τουρισμός στο Δήμο της Σταυρούπολης πάρα πολύ, δήλωσε ο Δήμαρχος, που επισήμανε πως έγιναν βήματα ανάπτυξης, καθώς τα προηγούμενα χρόνια ο τουρισμός ήταν μηδενικός. Στα 10 συγκροτήματα τα οποία λειτουργούν στο Δήμο μας, μικρά συγκροτήματα, με ένα σύνολο κλινών γύρω στις 250, μπορώ να σας πω αυτή τη στιγμή ότι Παρασκευές και τα Σαββάτα, δηλαδή το Σαββατοκυριακά, αν δεν κλείσει κάποιος πιο μπροστά, δεν μπορεί να βρει. Λοιπόν, μην ξεχνάτε ότι μιλάμε για μια περιοχή η οποία πριν 3-4 χρόνια δεν είχε τίποτα, μηδέν. Έρθει κάποιοι εισηγητές, οι οποίοι είναι από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Είναι εισηγητές οι οποίες έχουν σχέση με το αντικείμενο σε αντίστοιχες περιοχές στην Ελλάδα, στις οποίες γίνεται αντίστοιχη προσπάθεια. Θα υπάρξει μια ανταλλαγή εμπειριών και πώς μπορούν όλα αυτά. Καταρχήν, το τι ρόλο θα παίξει το 4ο κοινωνικό πλαίσιο στήριξης για την περιφέρεια,
από τους τεχνοκράτες οι οποίοι έχουν έρθει από την Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και πώς αντίστοιχες περιοχές στην Ελλάδα θα μπορέσουν με κοινά ενδιαφέροντα, με κοινές προσπάθειες, να λειτουργήσουν στη λογική του δικτύου, το οποίο είναι και το ζητούμενο και το οποίο μπορεί να φέρει και τον κόσμο σε μια περιοχή. Σε αυτό το σημείο πάμε να ακούσουμε την τηλεφωνική επικοινωνία που είχαμε με τον Σάκη Δρατσίδη, ο οποίος βρίσκεται στην Κωνσταντινούπολη και μας μίλησε για το γενικότερο κλίμα που επικρατεί λίγες ώρες πριν από τη Eurovision. Καλησπέρα σας από την όμορφη Κωνσταντινούπολη που χτυπά σήμερα εδώ η καρδιά της Ευρώπης. Πραγματικά απόψε σε λίγη ώρα θα παρακολουθήσουμε μια όμορφη βραδιά, γεμάτη θέαμα θα έλεγα. Και γιατί το λέω αυτό? Διότι πιστεύω ότι είναι ένας δύσκολος αλλά ταυτόχρονα και συναρπαστικός διαγωνισμός τραγουδιού, αφού υπάρχουν πολλά καλά τραγούδια ανατάσσα και ιδιαίτερα αυτά που έχουν ξεχωρίσει μαζί με το δικό μας, όπως αυτό της Ουκρανίας και του Βελγίου. Χθες πρέπει να πω ότι έγινε η τελική πρόβα των τραγουδιών, στην οποία βέβαια η αγαπητή και όμορφη Ουκρανή η Ρουσλάνα δεν συμμετείχε στο τραγούδι, δεν τραγουδούσε παρά μόνο χόρευε. Και όταν τη ρωτήσαμε γιατί, απάντησε πως θέλει να προστατεύσει τη φωνή της για τη σημερινή βραδιά. Θέλεις να ρωτήσεις κάτι, Νατάσα? Ναι. Πώς είναι το κλίμα την τελευταία μέρα πριν από τη Eurovision? Το κλίμα είναι πολύ καλό θα έλεγα και ιδιαίτερα για το Σάκη, για τη δική μας αποστολή. Όλοι είναι αισιόδοξοι, πιστεύουν ότι το δικό μας τραγούδι θα είναι στις πρώτες θέσεις, αν όχι στην πρώτη, στις πρώτες. Και γενικώ είναι αισιόδοξη. Εμείς βρισκόμαστε στο χώρο που δεν φτάνει για τον διαγωνισμό, δηλαδή στο στάδιο αυτή η παιχτή, όπου όλα είναι τέλεια θα έλεγα, πολλά τηλεοπτικά συνεργεία, διεθνή όπως το CNN, το BBC και άλλα δικά μας βρίσκονται εδώ και καλύπτουν εδώ και μια εβδομάδα, όπως και εμείς φυσικά, το διαγωνισμό και το παρασκήνιο. Φαντάζομαι θα έχετε δει κάποια πλάνα στις ελληνικές τηλεοράσεις. Και γενικώς τα πράγματα είναι πολύ καλά εδώ. Σάκη, πόσες μέρες βρίσκεσαι στην Κωνσταντινούπολη? Εγώ είμαι εδώ από τη Δευτέρα, μια εβδομάδα δηλαδή περίπου, και καλύπτουμε καθημερινά και με ένταση θα έλεγα όλο το ρεπορτάζ που αφορά την Eurovision. Θέλω να πιστεύω πάντως, Νατάσα, ότι το δικό μας τραγούδι θα είναι τελικά στην πρώτη θέση. Για πολλούς λόγους και ας μου επιτραπεί να μην εξηγήσω τώρα. Το μόνο που μπορώ να επαναλάβω είναι ότι είναι αυτό που είπα και σε προσωπική επικοινωνία που είχα με συναδέλφους, είναι ότι έχει δημορφωθεί ένα καλό κλίμα το οποίο μπορεί να μας οδηγήσει, να οδηγήσει την Ελλάδα στην πρώτη θέση. Και ας είμαστε ρεαλιστές, το ελληνικό κομμάτι είναι από τα καλύτερα, όχι μόνο φωνητικά, αλλά και σαν show. Είναι ένα πολύ καλό show. Αυτό μας δίνει περισσότερες ελπίδες για την πρώτη θέση. Για να σας δώσω να καταλάβετε, είναι διαφορετικό να ακούει κάποιος ένα τραγούδι και διαφορετικό να ακούει και να βλέπει το συγκεκριμένο τραγούδι. Οποιοδήποτε είναι αυτό, τα χορευτικά, οι κοπέλες ή όποιον το σκηνικό γενικά δημιουργούν μια άλλη αίσθηση. Και αυτό είναι λογικό, γιατί πρόκειται για ένα show όπου εδώ βαθμολογούνται τα πάντα. Το τραγούδι ακούγεται πάρα πολύ εδώ στα τουρκικά καταστήματα και αυτό δείχνει ότι και οι γείτονές μας το αγάπησαν από την πρώτη στιγμή, θα έλεγα. Ύστερα βέβαια και από το κλίμα που έχει διαμορφωθεί από την πολυήμερη παραμονή του Σάκη εδώ, αλλά και το αίσθημα φιλίας που επικρατεί. Και χωρίς να θέλω να υπερβάλλω, εκτιμώ ότι τελικά οι Τούρκοι θα μας δώσουν και το 12, έτσι. Ένας μεγάλο ρόλο θα παίξει ακόμη ποιος θα καταφέρει να κλέψει την παράσταση που πέσε. Ας πάρουμε με τη σειρά. Ας μιλήσουμε για την Ουκρανία τραγουδίστρια. Πρώτα, η οποία είναι ονόματι Ρουσλάνα, η οποία είναι και μια showwoman, ας πούμε, πουλάει και λίγη τρέλα εδώ πέρα. Έτσι διατηρείται στην κορυφή. Και είναι ανάμεσα στα φαβορί, ναι, και αυτή είναι φαβορί. Όχι ότι δεν διαθέτει καλή φωνή, αλλά είναι περισσότερο showwoman. Σίγουρα και καλή φωνή, γιατί σε εμάς μπροστά στην κάμερα τραγούδισε ζωντανά το Σέικι του Σάκη πριν από λίγες μέρες, όταν τη το ζητήσανε. Και έδειξε ότι διαθέτει πολύ καλά φωνητικά προσόντα. Όσον αφορά τώρα τη μεγάλη έκπληξη, δεν ξέρω, ίσως θα ήταν τραβηγμένο να πω ότι έκπληξη μπορεί να είναι και η Σερβία, γιατί πολλοί είναι εκείνοι που μιλούν για ένα πολύ καλό τραγούδι και ίσως μπει μέσα στις πρώτες 5 θέσεις. Και ας ακούγεται αυτό αφήσαμε για κάποιους. Είναι πάντως πολύ καλό τραγούδι και για μένα ένα από τα καλύτερα 5 πρώτα θα έλεγα. Τώρα όσον αφορά τη Βελγίδα, θα έλεγα ότι και αυτή πουλάει ό,τι διαθέτει
Δεν είναι τυχαίο όπως παραδέχτηκε, όπως έχει κάνει φωτογράφηση για περιοδικά εκθεσιακού περιεχομένου στο παρελθόν. Αυτά προς το παρόν. Δεν ξέρω αν θέλεις να συμπληρώσει κάτι άλλο, να ρωτήσεις κάτι εσύ. Άρα πιστεύεις ότι φέτος θα πάμε καλά, αν και υπάρχει σαν δεδομένο το ότι είναι η χρονιά της μπαλάντας φέτος. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι μόνο δεν τέτοικα δεν είχαμε εδώ και στο Σεντζέλη, είχε απ' όλα εκεί ο διαγωνισμός. Εγώ νομίζω ότι σε ό,τι αφορά και πάλι εμάς, γιατί αυτό πρέπει να μας ενδιαφέρει περισσότερο, ότι γιατί παρακολουθώντας και τα τουρκικά μέσα ενημέρωσης μετά, κάθε φορά που αναφέρονται στα δελτία τους στον για τον διαγωνισμό, δείχνουν το σάκι, δείχνουν πλάνα δηλαδή από το σάκι και μιλούν με τα πιο κολακευτικά λόγια για αυτόν και υποστηρίζουν ακόμη ότι θα είναι ο νικητής του διαγωνισμού. Το ίδιο αισιόδοξο φάνηκε σήμερα το πρωί και ο χορογράφος, ο Κωνσταντίνος Βαγγελινός, ο οποίος μας έδωσε την ένταξη, ο οποίος μας πιστεύει ότι πιστεύει ότι θα είμαστε και αυτός πιστεύει ότι θα είμαστε στην πρώτη θέση. Το ίδιο βέβαια αισιόδοξο είναι και οι κοπέλες από το χορευτικό. Σάκη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτά από μένα, να ευχηθούμε βέβαια στο Σάκη καλή επιτυχία και αν με το καλό πάρουμε την θέση, αύριο θα έχουμε να πούμε περισσότερα. Ως φαβορή για την πρώτη θέση στον τελικό της Eurovision προβάλλουν οι κάτοικοι της Κομοτηνής, τον Σάκη Ρουβά και το τραγούδι του Shake It. Ως φαβορή για την πρώτη θέση στον τελικό του Διεθνούς Διαγωνισμού Τραγουδίου Eurovision προβάλλουν οι Κομοτηνές, τον Σάκη Ρουβά και το τραγούδι του Shake It. Με τις ευχές μας για ό,τι καλύτερο στην Ελλάδα ευχόμαστε όλοι μας. Πρώτη θέση. Θεωρείς σωστή την επιλογή της Ελλάδας για τον Σάκη το Ρουβά? Είναι η καλύτερη επιλογή. Τουλάχιστον από αυτά που είχαμε πέρσι και πρόπερσι είναι η καλύτερη επιλογή. Προσδίπου σαν Έλληνες θα θέλουμε να είναι πρώτος ο δικός μας. Και σαν καλλιτέχνης εγώ που τυχαίνει να μιλάτε σε μένα αυτή τη στιγμή με μουσικός και το αξίζει το παιδί. Πιστεύω ότι θα πάμε καλά, θα μας είμαστε στην τριάδα. Θα πάμε καλά, εγώ πιστεύω γύρω στην τρίτη θέση. Δεν ξέρω, θα τα πάει καλά μάλλον. Αυτό πιστεύω. Πιστεύω ότι θα είναι μέσα στην τρίτη θέση. Ναι, σίγουρα, ναι. Άρα σωστή επιλογή της Ελλάδας. Ναι, ήταν σωστή, ναι. Ο πιο όμορφος άντρας που έχει γεννήσει η Ελλάδα. Έχει πολύ καλή φωνή, έχει πολύ καλή κίνηση, ξέρει να μιλάει. Άξια θα μας εκπροσωπήσει. Τώρα οι θέσεις παίζονται και ανάλογα με διπλωματίες, με συμφέροντα. Για το Κέντρο Συμβουλευτικής και Επαγγελματικού Προσανατολισμού Κομοτηνής μίλησε στο Art Channel η υπεύθυνη του κέντρου Πόπη Κεραμιδά. Το Κέντρο Συμβουλευτικής και Επαγγελματικού Προσανατολισμού Κομοτηνής δημιουργήθηκε για να καλύψει τις ανάγκες στην επαγγελματική διαπαιδαγώγηση των νέων, αφού έχει δημιουργηθεί για να απευθύνεται σε όλους τους μαθητές, σε υποψήφιους για τα ΑΗ και ΤΕΗ, σε καθηγητές που εφαρμόζουν τον ΣΕΠ στα σχολεία τους. Το ΚΕΣΥΠ είναι δίπλα σε κάθε μαθητή, στηρίζει τις επιλογές για μια ορατή πορεία ζωής με τη δική σου ταυτότητα. Ιδιαίτερα αυτό το διάστημα, αυτές τις μέρες, ευχόμαστε καλή επιτυχία στους μαθητές που αρχίζουν τις εξετάσεις τους και να ενημερώσουμε ακόμη τους γονείς και τους μαθητές της τρίτης ηλικίου ιδιαίτερα, οι οποίοι το γνωρίζουν βέβαια, ότι μπορούν μετά τις εξετάσεις τους να επισκεφτούν το ΚΕΣΥΠ για να πάρουν τις απαραίτητες οδηγίες για τη συμπλήρωση του μηχανογραφικού τους δελτίου και με διάφορες πληροφορίες για τις σχολές τις οποίες ενδιαφέρονται. Οι πληροφορίες οι οποίες μπορούν, πέρα από την σωστό τρόπο συμπλήρωσης του μηχανογραφικού, οι μαθητές μπορούν να πάρουν πληροφορίες για το περιεχόμενο σπουδών των διαφόρων σχολών μέσα από οδηγούς σπουδών που έχουμε στο ΚΕΣΥΠ ή μέσα από ηλεκτρονική πληροφόρηση που μπορούν να έχουν μέσα από το ίντερνετ που μπορούμε να έχουμε. Επίσης, συμβουλευτική συζήτηση για θέματα επιλογών και τη συμπλήρωση, τη δυνατότητα συμπλήρωσης του τεστ ενδιαφερόντων και ικανοτήτων
για να προβληματιστούν οι μαθητές για τη σωστότερη επαγγελματική και εκπαιδευτική τους επιλογή. Μια αξιόλογη παιδική εκδήλωση και ένα πρωινό δημιουργίας για την νεολαία χαρακτήρισαν τις εκδηλώσεις για τον εορτασμό των Ελευθερίων Θράκης. Της απρόσμενης βροχής που επικράτησε χθες το βράδυ, αναβλήθηκε η μικρή παρέλαση των 5 χορευτικών συγκροτημάτων, τον Τεφιλέ, από την Δημαρχία μέχρι την Κεντρική Πλατεία Κομοτηνής. Εδώ πέρα από κοντά. Δεν φάνηκε να είναι σύμμαχος για να πραγματοποιηθεί στην κεντρική πλατεία Κομοτηνής το μοναδικό πρωινό διασκέδασης και δημιουργικό στιγμό για την νεολαία που πραγματοποίησε το Κέντρο Πληροφόρησης Νέων. Σημερινό πρωινό με την προβολή φωτογραφικού υλικού από τις εκδηλώσεις και τις διάφορες δραστηριότητες που γίνονται σε συνεργασία με τους μαθητές και τα διάφορα προγραμματά του και διανέμει τον φάκελο με επίσης πληροφοριακό υλικό. Ήταν το θέμα του σημερινού πρωινού με διασκέδαση και δημιουργικές στιγμές. Ο καιρός βέβαια μας τα χάλασε. Είπαμε και στα παιδιά και ότι αυτό θα επαναληφθεί κάποια μέρα μετά το τέλος των ελευθερίων. Βέβαια αυτή τη στιγμή βρίσκονται ήδη εδώ η άτυπη ομάδα των παιδιών που ασχολούνται με τα RPG, τα παιχνίδια ρόλων, η ελληνική ομάδα διάσωσης και ο ελληνικός ορειβατικός σύλλογος που θα παρουσιάσει τα Extreme Sport, εκπρόσωποι από το ΚΕΣΥ, το Κέντρο Συμβουλευτικής και Προσανατολισμού. Οι υπόλοιποι όμως που κανονικά θα συμμετείχαν σε αυτό το πρωινό διασκέδαση εκπλήξεων και όμορφων και δημιουργικών στιγμών, λόγω καιρού δεν βρίσκονται εδώ. Παιδική εκδήλωση με ξυλοπόδαρους και ζογλέρι, η οποία εντάσσεται στα πλαίσια των εκδηλώσεων των Ελευθερίων της Θράκης, πραγματοποιήθηκε σήμερα το μεσημέρι στην κεντρική πλατεία Κομοτηνής. Παντομήμα, χρόνια πολλά πρώτα που σήμερα μας κάλεσαν εδώ αυτή τη γιορτή. Τώρα θα κάνω πρόγραμμα, νομίζω θα βρέξει, δεν ξέρω, ο Θεός ξέρει, αλλά από πού έρχεστε? Από Θεσσαλονίκη.
είμαι από την Αρμενία, 10 χρόνια εδώ είμαι. Κάνουμε διάφορα πρόγραμμα. Έτσι. Έχετε ξαναεπισκεφτεί την πόλη μας? Ναι, πολλές φορές. Εδώ ακριβώς δίπλα έχει ένα αυλόγυρο. Πάλι εκεί έκαναμε γκρίνια μαγαζί. Η ανταπόκριση των παιδιών σε αυτές τις εκδηλώσεις είναι μεγάλη από την πλευρά. Ναι, έχουμε δουλειές, δόξα τω Θεώ, όλα καλά. Αυτά. Ποιος είναι ο στόχος σας σαν ομάδα? Σαν ομάδα, εγώ είμαι μοναδικός στόχος που είμαι. Τι θέλετε να κάνετε εδώ στην Ελλάδα? Ναι. Τέλος θα. Και γενικότερα εδώ πέρα με τέτοιου είδους εκδηλώσεις, τι σκοπό έχετε? Σκοπό για να μάθει ο κόσμος τον Θεό, τον Χριστό. Είμαστε χριστιανοί, αλλά δεν ξέρουμε τον Θεό. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεξίωση ακολούθησε χθες βράδυ στο τουριστικό περίπτερο Νυμφέας μετά το τέλος της Διεθνής Μουσικοχορευτικής Βραδιάς. Η ζωντανή μουσική, το καλό φαγητό αλλά και το κέφι έδωσαν τόνους χαρά στη χθεσινή βραδιά. Το κέφι, η ζωντάνια και ο χορός ήταν τα στοιχεία που κυριάρχησαν χθες βράδυ στο τουριστικό περίπτερο Νυμφέας σε μια δεξίωση που διοργάνωσε ο Δήμαρχος Κομωτινής Τάσος Βαβατσικλής και στην οποία παρευρέθηκαν τα χορευτικά συγκροτήματα που πήραν μέρος στα Ελευθέρια. Η βραδιά ήταν υπέροχη, το φαγητό εξαιρετικό και όλα αυτά υπό τη συνοδεία μιας μαγευτικής φωνής. Όταν κατέφτασαν τα νταούλια και οι ζουρνάδες, το θερμόμετρο του κεφιού ανέβηκε στα ύψη και ο κύριος Βαβατζικλής επέδειξε τις χορευτικές του ικανότητες. Οι μισθωτοί και οι συνταξιούχοι με αφημί που λήγει στο ψηφίο 6 παίρνουν σειρά για την υποβολή της φορολογικής δήλωσης στις 18 Μαΐου. Οι μισθωτοί και συνταξιούχοι με αφημί που λήγει στο ψηφίο 6 παίρνουν σειρά για την υποβολή της φορολογικής δήλωσης την 3η 18 Μαΐου. Με βάση το τελευταίο ψηφίο του αφημί, οι υπόλοιπες προθεσμίες για την κατάθεση των φορολογικών δηλώσεων στην εφορία είναι οι παρακάτω. Μέχρι τις 20 Μαΐου το ψηφίο 7. Μέχρι τις 24 Μαΐου το ψηφίο 8. Μέχρι τις 26 Μαΐου το ψηφίο 9. Μέχρι τις 28 Μαΐου τα ψηφία 10, 20, 30, 40 και 50. Πάμε τώρα να περάσουμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επανερχόμαστε στο δελτίο μας. Το χορευτικό συγκρότημα του Δήμου Ανδριανούπολης συνάντησε η κάμερα του Art Channel κατά την αποχώρησή του και του ζητήθηκε να μάθουμε εντυπώσεις κατά την επίσκεψή τους. Μετά την τριήμερη επίσκεψη του φολκλωρικού χορευτικού συγκροτήματος του Δήμου Ανδριανούπολεως με αφορμή την Ελευθέρια Θράκης, αναχώρησε σήμερα το πρωί από την Κομωτινή για την Ανδριανούπολη. Το Art Channel συνάντησε το χορευτικό συγκρότημα λίγο πριν την αναχώρησή του για να μάθει εντυπώσεις και την επίσκεψή τους. Σύμφωνα με τον υπεύθυνο του συγκροτήματος, οι εντυπώσεις ήταν άριστες, επισημαίνοντας πως δεν υπήρξε κανένα πρόβλημα. Ήρθαν στην Κομωτινή πρώτη φορά και πολύ ευχαριστημένοι. Δεν είναι κανένα πρόβλημα εδώ. Όλα καλά πάνε και πολύ ευχαριστημένο. Τρεις μέρες έμειναν εδώ, Τετάρτη ήρθαν και σήμερα φεύγουν. Πολύ, πολύ ωραία είναι, λένε, και λίγο μικρή είναι, γιατί η Αντρίνα είναι πολύ πιο μεγάλη. Χρέψαν δηλαδή χτες στα Ελευθέρια. Ναι, χτες το βράδυ χορέψαν εδώ. Τι χώρους παρουσιάσανε? Ανδριανούπολη και Αιγαίου, Σμύρνη δηλαδή, ναι. Δύο περιοχή, η Κιβέλγια, η Κιερόνια μας. Η Κιερόνια. Τρεις περιοχές
Όρεψαν, Σμύρνη, Αδριανόπολη και Διερ Καρσιλαμά. Εδώ ήταν και όλοι ευχαριστημένοι αυτά. Ήρθαν άλλοι γκρουπ, δηλαδή Νοτιά Αφρική, Σερβία, Τουρκία και φιλία, αυτά είναι. Ήταν καλή συνεργασία με τα άλλα διεθνή. Ναι. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωσή σας μέσα από την τηλεόραση του Art Channel. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή σας νύχτα.